μας πει τη δική της μαρτυρία. Κυρία Μαρία, πότε πρωτοβήκατε εδώ στον χώρο μας? Αρχές 2019. Με είχε πιάσει ένας πόνος πίσω στη μέση που δεν μπορούσα ούτε καν να ανασάνω, περίπου ένα χρόνο. Όταν ήρθατε εδώ, δηλαδή ένα χρόνο νωρίτερα, σας είχε πιάσει αυτός ο πόνος που λέτε. Και προσπαθούσα με κάθε τρόπο αυτόν τον πόνο να τον αποβάλω από το σώμα μου. Και είχα μπει και σε διάφορες άλλες εναλλακτικές, καθότι ο σύζυγός μου είναι και φυσικοπαθητικός, και βελονισμούς έκανα, και μασάζ έκανα, διάφορα πράγματα έκανα και βιοσυντονισμό. Αυτός ο πόνος ερχόταν και έφευγε, έφευγε. Και εγώ επί ένα χρόνο να πονάω σε σημείο που μερικές φορές έκλαιγα από τον πόνο. Σε τι σημαίνει ερχόταν και έφευγε? Κάθε 2 μέρες. Κάθε 2 μέρες. Δηλαδή έκανα μια θεραπεία και μετά σταματούσε για λίγο και μετά πάλι ο πόνος. Με την σύγχρονη ιατρική προσπαθήσατε και κάνετε? Βέβαια, πήγα σε 4 ορθοπαιδικούς και ο πρώτος και ο δεύτερος μου είπαν να κάνω εγχείρηση χθες. Έκανα μαγνητική. Μου είπανε δεν γίνεται, μόνο με χειρουργείο μπορείς να θεραπευθείς και να απαλλάξεις το σώμα σου από αυτόν τον πόνο. Εγώ ζορίστηκα, δεν ήθελα να κάνω χειρουργία στη μέση, γιατί βλέπω και άλλες περιπτώσεις από χειρουργία της μέσης που καταλήγουν. Μετά πάω σε έναν τρίτο, μου λέει, κοίταξε άμα μπορείς και βρεις κάποια άλλη λύση, αλλά στο τέλος θα καταλήξεις πάλι χειρουργείο. Και πάω και σε έναν τέταρτο που μου είπαν ότι ήταν και αθλίατρος, είχε και ομάδες και τα λοιπά, ο άνθρωπος καλά να είναι. Και μου λέει, είσαι πολύ νέα για να κάνεις χειρουργείο, δεν ξέρουμε ποια θα είναι η κατάληξη, ήταν φιλαλήτης αυτός. Και μου λέει, κάντο ό,τι μπορείς, αλλά με εναλλακτικούς τρόπους. Το κράτησα εγώ αυτό. Τότε ζούσε και η μαμά μου, γιατί εγώ είμαι από τη Ρόδο, γέννημα Θρέμα. Η μαμά μου ήταν στη Ρόδο και μου λέει, Μαρία, έχει εδώ έναν Κορεάτη που κάνει τις γριές όλες καλά. Δεν έρχεσαι κι εσύ στη Ρόδο να σε κάνει καλά? Και λέω εγώ, πού είναι αυτός ο Κορεάτης? Στείλα μου το τηλέφωνο, τον πάρω να δω τι κάνει και τι κάνει, μασάζ κάνει αυτό, τι κάνει αυτός ο άνθρωπος, ενεργειακή θεραπεία, τι κάνει. Μου δίνει το τηλέφωνο και μου λέει ο άνθρωπος δεν είμαι Κορεάτης. Εγώ κορεάτικα μηχανήματα πουλάω, αλλά δεν χρειάζεται να έρθει στη Ρόδο, γιατί το μεγαλύτερο σαλόνι είναι στη Χαριλάου, στη Θεσσαλονίκη. Πού ρε άνθρωπε, λέω, στη Βιστό μου, τάδε κτλ. Και σας παίρνω τηλέφωνο, κλείνω ραντεβού, έρχομαι εδώ, με πόνους, δεν ξέρω αν με θυμάστε κιόλας. Η Σωρίνα να μου λέει, πώς το λένε, να με παρηγορεί, όχι εντάξει, μην ανησυχείς, θα πάνε όλα καλά. Εγώ δεν πίστευα βέβαια τίποτα, ότι αυτός ο πόνος μετά από ένα χρόνο θα περάσει. Και ξεκινάω το στρώμα, με βάζατε μισή ώρα στο στρώμα και άλλη μισή ώρα στο κρεβατάκι του μασάζ. Πριν μας πεις λίγο αυτό που κάναμε εδώ, η διάγνωση των γιατρών ποια ήταν, ποιο ήταν το πρόβλημα? Ότι υπάρχει κύλι και ότι υπάρχει... το νεύρο έχει πέσει ένας σπόνδυλος μέσα στα νεύρα. Σπονδυλολίσθηση. Ναι, αυτό. Οπότε έρχεσαι εδώ σε εμάς, ήσουν στην κατάσταση που ήσουν και ξεκινάς να κάνεις στρώμα κρεβάτι. Και στη συνέχεια έκανες και άλλα μηχανήματα. 4 φορές έκανα. 4 συνεχόμενες μέρες και σταμάτησε ο πόνος. Και τελικά ο πόνος δεν ήταν τίποτα άλλο από ένα σπασμό. Μυϊκό σπασμό. Από ποιο σπασμό έρχεται το πρόβλημα τώρα? Ακριβώς. Από ένα μυϊκό σπασμό. Χαίρομαι για αυτό που περιγράφεις, γιατί έχουμε πολλές φορές εδώ μέσα πόσο σημαντική είναι η ισορροπημένη εκγύμναση και τάση των μειών, γιατί όταν ένας μυς παρουσιάσει μυϊκό σπασμό, αυτό έχει δραματικές συνέπειες. Μπορεί να νεκρώσει ολόκληρο πόδι, έχουμε τέτοια θέματα. Οπότε βίωσες κάτι τέτοιο εσύ και είδες πόσο απλό ήταν με 4 επισκέψεις και το κάνεις. Ακριβώς. 4. Η 5η δεν ήρθα πια χωρίς πόνο. Σήμερα πώς? Μια χαρά. Έχω πάρει το κρεβατάκι, το αγαπημένο μου. Αν είναι δυνατόν να κοιμάμαι και πάνω εκεί. Κάνω σχεδόν 2 φορές την ημέρα και 3 φορές την ημέρα έχω χρόνο. Και αν δεν έχω χρόνο, ξυπνάω, ξέρω εγώ, 2 ώρα με παίρνει ο ύπνος, πάω στο κρεβατάκι, κάνω 1 ώρα, ξαναπάω στο κρεβάτι και κοιμάμαι. Την επέμβαση πόδια, δηλαδή πόδια έχει σκοπό να την κάνεις? Όχι, δεν υπάρχει περίπτωση. Δεν υπάρχει περίπτωση. Θα μας έχει ο Θεός καλά. Τόσο καλά. Όχι, μια χαρά είναι. Πόσο καιρό έχει να σε πιάσει αυτός ο πόνος? Από τότε. Από τότε. Από το 19, δηλαδή αυτές τις 19 δεν σε έχει ξαναπιάσει? Καθόλου.
Επειδή τη μαρτυρία σου θα την δουν ενδεχομένως σε άλλα τμήματα εδώ στο σαλόνι ή σε κάποιο άλλο σαλόνι, αν μας ζητηθεί και παραστεί ανάγκη για κάτι αντίστοιχο. Φυσικά. Τι θα έλεγες στα άτομα που θα δουν τη μαρτυρία σου, θα σε ακούσουν, τι θα τους έλεγες? Ότι είναι προτιμότερο να δούμε όλους τους υπόλοιπους εναλλακτικούς τρόπους πριν βάλουμε χειρουργείο στο σώμα μας πάνω, γιατί και το σώμα μας θέλει και ένα σεβασμό, μια ιερότητα. Και ο κάθε πόνος στη ζωή μας έρχεται να μας διδάξει κάτι. Ίσως να φροντίσουμε το σώμα μας, ίσως να ασχοληθούμε με τον εαυτό μας. Ίσως και εμένα εκείνη την εποχή έπρεπε να φροντίσω το σώμα μου με κάποιο τρόπο που το είχα παραμελήσει. Άρα αυτός ο πόνος με έφερε πολύ πιο κοντά στο σώμα μου. Και όταν με έφερε πιο κοντά στο σώμα μου να αγαπήσω το σώμα μου, ήρθαν και ανθρώποι, έτσι, γιατί εγώ εδώ μέσα στην Ούγκαβεστ ένιωσα μια μεγάλη αγκαλιά. Η οικογένεια, όπως είπε και η Άννη προηγουμένως. Μια αγκαλιά και όλο αυτό που γινόταν εδώ πέρα μέσα με έκανε να αισθανθώ ότι είμαι σε έναν χώρο αγάπης. Εδώ με μαθαίνουν να αγαπώ το σώμα μου. Και έτσι αυτό έγινε. Και σιγά σιγά μπήκα σε αυτό το μονοπάτι. Ότι για μένα, όταν κάνω κρεβατάκι, είναι η ώρα η δική μου. Που ασχολούμαι με το σώμα μου, αγαπάω το σώμα μου, διαλογίζουμε πάνω στο κρεβατάκι, λέω και ωραίες φράσεις πάνω στο κρεβατάκι για μένα, που άλλοτε η κουζίνα, η δουλειά, τα παιδιά δεν σε αφήνουν ποτέ να ασχοληθείς με σένα. Άρα το κάθε τι στο σώμα μας πρέπει να το σεβαστούμε. Εγώ εκεί κατάλαβα. Ότι ο κάθε πόνος είναι να γυρίσουμε πίσω στον εαυτό μας και να πούμε τον ξέχασα τον εαυτό μου. Είναι η ώρα που πρέπει να σε αγαπήσω ξανά, να σε φροντίσω, να σε αγκαλιάσω. Και αυτό έγινε. Και εδώ μας το μάθατε πάρα πολύ καλά. Γι' αυτό δεν διστάζω να φέρω και καμιά φίλη, γιατί λέω εδώ θα δεις πράγματα που δεν έχεις ξαναδεί. Πολύ ωραία. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ για το πρόγραμμα.